Γεια σας παιδιά και καλώς ήρθατε στο RSI Critical. Είμαι ο Γιάννης και σε αυτό το βιντεάκι θα σας δείξω πώς θα χτίσω αυτό εδώ πέρα το ντρονάκι. Για την ώρα το έχω φέρει σε μια φάση όπου τα έχω βάλει όλα τα υλικά πάνω στο drone για να δω περίπου πώς θα κάτσουν το ένα μαζί με το άλλο και πώς θα δεθούν για να μπορέσει να είναι ωραία στημένο και να μην υπάρχει πολύ μεγάλη πιθανότητα κάτι να σπάσει εύκολα. Μια μικρή ιστορία καταρχάς για το πώς μου ήρθε η ιδέα για να φτιάξω αυτό το drone και πώς το ξεκίνησα. Μου έστειλε μήνυμα από ένα group στο Facebook ένα παιδί και μου λέει: έχω αυτό το frame και αυτά τα μοτεράκια. Θες να σας στείλω να το χτίσεις εσύ? Αυτό το παιδί το λένε δηλαδή Βασίλη Λόλη. Επειδή αυτός δεν θα το χτίζε, του λέει κάποιος να το κάνει. Γιατί καταλαβαίνει ποια είναι η αίσθηση του να κατασκευάζεις κάτι. Τέλος πάντων, κλείνει η εισαγωγή μας. Ξεκινάμε με τα υλικά. Ας φέρω το σκονάκι μου εδώ πέρα. Το frame είναι το Herbie της RC και είναι το 112 χιλιοστά, το οποίο σημαίνει ότι είναι για έλικες 2,5 ιντσών. Έτσι. Συνήθως όταν φτιάχνουμε ένα drone ή όταν τα κατηγορούμε ανάλογα με το μέγεθος των έλικων του και αυτό είναι των 2,5 ιντσών. Αυτό το frame, αν τώρα το ψάξεις σε κάποιο site όπως Banggood για παράδειγμα, θα το βρεις με ένα 20άρικο. Οκ, πάει αυτό. Αυτό μου το έστειλε ο Βασίλης, θυμίζω, έτσι. Μετά πάμε στα μοτέρ, τα οποία είναι τα Raystar BR1103, το οποίο σημαίνει ότι έχουν διάμετρο 11 χιλιοστά και ύψος, έτσι, τα ποινία του έχουν 3 χιλιοστά. Είναι στα 8000 kV, περίπου ανά volt ανεβαίνουν στις 8000 στροφές. Δηλαδή αν βάλεις 2 volt θα έχουν 16.000 στροφές κλπ. Θεωρητικά, έτσι, χωρίς να έχουν έλικες πάνω. Αυτά κοστίζανε 4, είναι 4 τα μοτέρ, επί 15 ευρώ το ένα, 60 ευρώ. Okay. Βασίλης, πάλι. Οι έλικες μου είναι 2,5 ιντσών με κλίση 40. Με κάθε περιστροφή θεωρητικά θα έσβοχνε αέρα 4 ιντσών. Έτσι, αυτό είναι ένα μέτρο το οποίο χρησιμοποιούμε για το πόση κλίση έχει μια έλικα. Και όπως βλέπετε έχουν 3 φτέρες. Έτσι, υπάρχουν διάφορα με 2, με 4, με 8, 16 ξέρω εγώ. Υπάρχουν κάτι τρελές τέτοιες. Και εδώ πέρα θα ήθελα να κάνω μια παρένθεση για να ζητήσω και τη δική βοήθεια. Γιατί μου ήρθαν οι έλικες, έτσι, στη σωστή διάμετρο, έτσι αν το βάλω ας πούμε δεν κουνιέται, αλλά δεν μπαίνουν σφιχτά. Και θα πρέπει να βρω κάποιο τρόπο να τις κινητοποιήσω. Εγώ αυτό που σκέφτηκα είναι να βάλω λίγη κόλλα, αλλά δεν ξέρω, άμα έχετε εσείς κάτι καλύτερο στο νου σας ή ξέρετε κάτι από την εμπειρία σας, πείτε μου να βρω κάποιο τρόπο να το κινητοποιήσω καλύτερα. Γιατί αν βάλω κόλλα προφανώς, όταν θα χρειαστεί να το αλλάξω θα έχω θέματα. Οι έλικες, οι 4 κάνανε γύρω στα 2 ευρώ. Guards. Ωραία, αυτά τα προστατευτικά που έχουμε για τις έλικες κοστίζανε 7 ευρώ. Είναι από ελαστικό πλαστικό. Δεν ξέρω αν θα τα κρατήσω στο τέλος, γιατί δεν μου αρέσει η εμφάνιση του πιο πολύ. Θα δω. Θα τα κρατήσω στην αρχή λίγο μέχρι να μάθω να το πετάω και μετά ίσως τα βγάλω. Θα δω. Υπολογιστή πτήσης, δηλαδή τον flight controller που λέμε και τον ελεγκτή της ταχύτητας ή το ESC όπως λέμε, αυτές οι δύο πλακέτες, δύο πάνω πλακέτες, είναι της iFlight Sussex E Mini. Ο ελεγκτής πτήσης είναι F4 και τα ESC, δηλαδή οι ελεγκτές ταχύτητας που ουσιαστικά στέλνουν το ρεύμα στα μοτέρ, είναι στα 35 αμπέρ, το οποίο είναι υπερβολικά πάρα πολύ για αυτά τα μοτέρ, αλλά αυτό είχα από ένα παλιό build που είχα κάνει, που ήταν πιο μεγάλο και είχε πιο ωραία μοτέρ και πιο μεγάλα. Οπότε αυτό χρησιμοποίησα. Ταιριάζανε ευτυχώς οι τρύπες, οι οποίες είναι στα 20 χιλιοστά, οπότε και το έβαλα.
Αν το ψάξεις αυτή τη στιγμή στο ίντερνετ, αυτό το υλικό, δηλαδή τον ελεγκτή πτήσης και τον ελεγκτή ταχύτητας, κοστίζουν, δηλαδή σαν stack αν τα αγοράσεις που λέμε, κοστίζουν γύρω στα 75 ευρώ. Ωραία. Άσχετα με το πώς το είχα πάρει εγώ, τέλος πάντων το είχα πάρει πιο ακριβά τότε γιατί ήταν και πιο καινούρια. Η κάμερα είναι της Fuxir, η Razer Nano, με 1200 TVL, που σημαίνει ότι έχει 1200 γραμμές, έτσι, στέλνει. Όπως λέμε, ας πούμε, 1080p, αυτό είναι 1200. Πάρα πολύ καλή απόδοση από ό,τι λένε και σε χαμηλό φωτισμό, το οποίο θα είναι πολύ καλό για να πετάς μέσα σε κτίρια, γιατί συνήθως δεν έχει πάρα πολύ καλό φωτισμό όπως έξω. Λοιπόν, τώρα, όσον αφορά το σήμα μου, βίντεο και τηλεκατεύθυνση, το πήρα σε μία πλακέτα, για να γλιτώσω και χώρο, γιατί δείτε δεν υπάρχει χώρος να βάζεις τίποτα άλλο, είναι ακριβώς αυτή τη στιγμή, είναι ακριβώς, δηλαδή άμα έχεις και ένα χιλιοστό ακόμα θα κουμπάει το stack στο frame πάνω. Πήρα το TBS69, το οποίο έχει crossfire, το οποίο μου αρέσει πάρα πολύ, αν δείτε εδώ πίσω είναι η κεραιούλα μου, η οποία φοβόμουν ότι δεν θα χωρέσει με τίποτα. Αλλά ευτυχώς κατάφερα να χωρέσω την full range, δηλαδή που είναι η μακριά η κεραία και όχι η κοντή, η οποία σου προσφέρει και το καλύτερο σήμα. Και έχει και VTX, δηλαδή στέλνει και σήμα βίντεο, με αυτή την κεραιούλα που είναι της iFlight επίσης, η Sigma. Και είναι RHCP, δηλαδή είναι δεξιόστροφο το σήμα, για αυτούς που ασχολούνται με τα σήματα και έχουν μια παραπάνω ιδέα. Δεν θα επεκταθώ περισσότερο. Και αυτή την είχα στο προηγούμενο μου build, οπότε απλά τη χρησιμοποίησα. Και ταιριάζει βέβαια το μέγεθός της, αν δείτε είναι μια χαρά. Σκέφτομαι να τη στερεώσω με λίγο ίσως σιλικόνη ή κάτι τέτοιο εδώ πέρα για να μην κουνιέται. Το 69 κόστιζε 60 ευρώ, το οποίο ήρθε μαζί με την κεραία, την Immortal T που λέμε για το Crossfire, και η κεραία η Sigma κοστίζει ένα δεκάρικο. Ωραία. Μετά έχουμε μπαταρίες. Να δω εδώ. Για μπαταρίες πήρα αυτές τις Ministar, οι οποίες είναι 450 mAh στα 2S, δηλαδή έχουν 2 κελιά. Ταιριάζει τέλεια στο μέγεθος και θα μου δώσει αρκετή ισχύ με 2S, έτσι, 2 κελιά, η οποία βγαίνει στα 7,6V, γιατί είναι και high voltage αυτό. Φυσικά δεν θα έχω κανένα πρόβλημα με το ESC μου, γιατί όπως σας είπα είναι 35A, μπορεί να τραβάει τα πάντα, ό,τι γουστάρεις. Σύνολο, αν υπολογίσεις και βιδάκια, καλωδιάκια έξτρα που χρειάστηκε να πάρουμε, όλο το build βγαίνει στα 275 ευρώ, το οποίο είναι σχετικά φθηνό για ντρονάκι, είναι λίγο ακριβό για TinyWhoop, αλλά πιστεύω ότι θα αξίζει, γιατί τα περισσότερα TinyWhoops που βγαίνουν έτοιμα, που παίρνεις έτοιμα, είναι πάρα πολύ εύθραυστα και δεν σου δίνουν τη δυνατότητα να πετάξεις με τη δύναμη και την ευελιξία την οποία έχω συνηθίσει και μου αρέσει να πετάω. Αυτά, παιδιά, ελπίζω να σας άρεσε το βιντεάκι. Δείχνω και λίγο τη φάτσα μου που δεν το έκανα μέχρι τώρα στα βιντεάκια. Περιμένω τα σχόλιά σας κάτω, τις συμβουλές σας. Ακόμα δεν το έχω φτιάξει, περιμένω τα βιδάκια. Οπότε θα τα πούμε στο επόμενο βιντεάκι και ανυπομονώ να το πετάξω να δω πώς το πετάει.